2 παρά 10 να φάμε, όχι, δεν είναι ακόμα 2. 2 η ώρα θα φάει. Και 2 και 10 δεν θα περιμένει, αλλά και 2 παρά 10 πια δεν θα φάει. Κουρδισμένο. Κουρδισμένο. Δεν φαίνεται και σπίτι κάποια κινητή έτρεχε. 2 ώρα έπρεπε να ματερεύει. 2 και 20 τελειώνει. Άντε για πάω. Είναι απαραίτητο αυτό που δεν είναι κάτω. Άμα πας κορδισμένο σου λέω. Τώρα πώς έχει, τι έχει. Δεν το λυφλάμε στην άλλη που το βρίζουν. Είναι ακόμα στο πόδι. Κάνετε συνήθεια τα παιδιά κάπου. Ναι, για να δω το σύμφωνο. Σαν να σε διώξει, Ναι, 9. Τι ώρα, όχι ακόμα, μια ώρα Κυριακή. Αφού πάω και γυρίζω στο σπίτι εκτελεσμένος, γιατί μου πάω χατσιλιά κάθομαι καμιά ώρα και δεν μου λέει κουβέντα. Μιλάει στην Δεν μιλάει. Και μόνο και άνοιξε την πόρτα, πόσο να περάσει το τάπερ. δεν έδωσα λίγο ζωολόφτα, δεν το πιο έγκυς τι έγινε. Τον είδα έτσι λίγο ζωολόφτα, αλλά το είδα λίγο το βία, αυτό που είχε λίγο λακράκια από είναι. Και τώρα δεν ξέρω συμπτωματικά, μετά από 15 μέρες το πρόσφυγε στο πόδι. Στάκουσαν και τα δύο, περίμενε κανένα το θέμα, δεν ξεπλήσε. Και δίνωσε αλατίδια και σήμερα δεν άρχισε κάτι. Τώρα δεν ξέρω τι έχει. Δεν ξυπνήσε μας, είναι σωρίζω και χρειάζεται. Έχει ένα ανεβασμένο ποιήσε. Πόσο. Τώρα πήγε θα κάνει. Πρώτη φορά πήγε. Α, γεια σου. Ναι. Ναι. Δεν το είδες αυτό. Το μου ξάψες. Τον έλεγχο, ναι. Δεν το πιστεύω. Δεν το Για δεν θέλει να φάει να κάνει να πάει να κάνει πρέπει να πάω κανένα πανίνο στο χέρι, δεν είναι να γυρίσουμε από τα δικά. Να κάνουμε μια κοντή. Λέω, αν πέρα από αυτό και με το συνεδρίο Σαμβάη τον παραφέρει και να κάνει έχει κάνει ποτέ. Πληρώσαμε. Απλά να πάρει μέσα να πάρει τα κάποια πάλι το ίδιο. Και αύριο άμα θέλει. Καλά. Προσπαθώ να πάμε στα εκεί μάλλον, Η επιλογή αυτή μπορεί να στείλει κατηγορία. Κάρα και τρέλη, διάφορα.